Στην Ένωση Αθέων οργανώνουμε δράσεις χωρίς Θεό. Κάνουμε και καλό χωρίς Θεό. Συνεχίζουμε με συνεντεύξεις χωρίς Θεό. Έλα μαζί μας. Πρότεινε και εσύ τη συνέντευξη χωρίς Θεό που θα ήθελες να δεις. Η δική σου η άποψη σχετικά με την ονοματοδοσία και τη βάπτιση ποια είναι? Πιστεύω ότι κάθε τι το οποίο απασχολεί τις σχέσεις του πολίτη με το κράτος θα πρέπει πρώτα να λύνεται κοσμικά. Και η εκκλησιαστική πράξη να μην έχει καμία νομική ισχύ. Το πρόβλημα είναι όταν η πολιτική πράξη θεωρείται δευτερεύουσα. Γιατί ο παπάς πρέπει να δίνει μετά το γάμο και μετά τη βάπτιση ένα χαρτί, και η τραγική ειρωνία είναι ότι έχω δώσει και εγώ, έτσι, το οποίο να αναγνωρίζεται στο ληξιαρχείο. Δεν το αντιλαμβάνομαι. Όπως δεν αντιλαμβάνομαι γιατί ένας δικαστής δικάζει με τον Ιησού στην εικόνα από πίσω. Ποια είναι η θέση σου λοιπόν για τα σύμβολα σε δημόσιες υπηρεσίες, σχολεία? Πρέπει να υπάρχουν ή όχι? Όχι, δεν γίνεται πάνω σε πολεμικά, αν θες, άρματα να υπάρχουν φιγούρες οι οποίες εικονίζουν κάτι το πνευματικό. Οι ίδιοι οι εκκλησιαστικοί δεν το αντιλαμβάνονται αυτό. Το ίδιο ισχύει και για τα σχολεία και τα πανεπιστήμια? Εκεί και αν θα πρέπει να παλαιφθούν αυτά τα σύμβολα, γιατί θα ρω ότι όταν έχουμε μία αίθουσα διδασκαλίας στην οποία υπάρχει ο Χριστός και η Παναγία, τότε υπάρχει και η ξεκάθαρη σφραγίδα ότι από αυτό το εκπαιδευτικό σύστημα δεν θέλουμε να βγάλουμε ελεύθερα σκεπτόμενους πολίτες, δεν θέλουμε να βγάλουμε ανθρώπους με κριτική σκέψη, αλλά θέλουμε να εξέλθουν από αυτό φορείς της Ελληνοορθοδοξίας. Τα αποτελέσματα των οποίων τα βλέπουμε στον τρόπο που αντιδρούν σε κάθε τι διαφορετικό, και είμαι παθών. Γι' αυτό μιλάω για αυτό και έχω πληγωθεί πολύ αυτές τις μέρες από την αντίδραση που έχω εκλάβει από το εντός εισαγωγικών χριστεπώνυμο πλήρωμα λόγω της ορατότητας που διεκδίκησα ως πρόσωπο. Ο σκοπός είναι να φτιάξουμε στρατιώτες και στρατιώτισσες ενός συστήματος που υπόσχεται και τη διαιώνιση αυτού του συστήματος. Και το βλέπεις για παράδειγμα στο πώς η Εκκλησία διαχειρίζεται το ζήτημα είτε της άμβλωσης είτε της καύσης εκεί. Ιδιοκτησία, εξουσία, εσύ ανθρωπής και ταπεινέ δεν έχεις κανένα δικαίωμα σε καμία προσωπική ελευθερία, το σώμα σου προφανώς δεν σου ανήκει, ανήκει σε μένα, σε σημείο που πιστεύουν ότι αν σε καταραστεί ένας ιερέας θα του μπανιάσεις μες στον τάφο. Και μάλιστα μέσα στο Μεσαίον έχουμε άπειρες τέτοιες ιστορίες του μπανιασμένων, κατηραμένων από ιερείς και αρχιερείς, προφανώς για να φοβάται ο κόσμος, να μην αφήνει περιθώριο στην κριτική σκέψη, να μην ασκεί κριτική, να μην αμφισβητεί, να είναι πρόβατο, γιατί όλα αυτά τα συστήματα σε θέλουν πρόβατο εκεί στην Αγέλη με τον Μωυσή να πηγαίνει μπροστά. Εσένα ποια είναι η γνώμη σου για την καύση? Είσαι υπέρ της καύσης των νεκρών? Είναι μια υγιεινή μέθοδος που βέβαια σαφώς δεν ανήκει στην ελληνική παράδοση όπως διαμορφώθηκε μετά την έλευση του χριστιανισμού, προέρχεται από την Ανατολή, αλλά πλέον ας ανοίξουμε λίγο και τις αντένες της παράδοσής μας και ας προσλάβουμε και κάτι διαφορετικό το οποίο μπορεί να λειτουργήσει παραγωγικά στην κοινωνία μας. Επίσης παράδοση είναι στο Άγιο Όρος να υπάρχει ένα άβατο και να μην μπορούν να μπαίνουν οι γυναίκες μέσα. Ποια άποψη έχεις εσύ σχετικά με αυτό? Σε σχέση με το Άγιον Όρος, εν γέννη, υπάρχουν τόσοι θρύλοι, τόσες παραδόσεις, που είμαι σίγουρος ότι κάποιος, αν ενδιαφέρονταν, θα μπορούσε να γράψει μία αθωνική μυθολογία. Μιλάμε για γκραγκινιόλ πράγματα, δηλαδή, που όλα βέβαια έχουν να κάνουν και με το σατανά και με... Μία από αυτές τις ιστορίες, ίσως η εναρκτήρια, είναι εκείνη που λέει ότι κάποτε ένα καράβι που ήταν η Παναγία μέσα προσάραξε στο Άγιον Όρος, στην Χερσόνησο εκείνη του Άθο τέλος πάντων, και είδε πόσο ωραίος ήταν ο τόπος και παρακάλεσε τον Υιό και Θεό της αυτό να είναι το περιβόλι μου και να μην μπει καμία γυναίκα πια. Δηλαδή αυτό το άβατο στηρίζεται σε μια μυθολογική ιστορία, όπως χιλιάδες άλλα πράγματα μέσα στην Εκκλησία, τα οποία
και οι ίδιοι οι εκκλησιαστικοί ιστορικοί, ενώ αυτοί που ασκούν και κριτική σκέψη απέναντι στην εκκλησιαστική ιστορία σήμερα, γελούν. Σιράκο, πώς θα σχολίαζες την επιστολή που είχαν στείλει οι ιερωμένοι του Αγίου Όρους προς τον Χίτλερ? Πιστεύω ότι μια τέτοια πράξη, γιατί πρόκειται περί μιας πολιτικής ξεκάθαρα πράξης, πρέπει να ειδωθεί σε ένα γενικότερο πλαίσιο στο πώς οι μοναχοί πάντοτε ανέπτυσαν σχέση με την εξουσία. Το πρώτο πράγμα που έκανε ο Μωάμεθ ο Πορθητής Φερρυπίν, 3 μέρες αφότου αλώθηκε η πόλη, ήταν να βρει τον Γενάδιο Σχολάριο για τους δικούς του πολιτικούς λόγους και να τον χειροτονήσει Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως. Να τον χειροτονήσει, να προωθήσει τη χειροτονία του ως Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως. Ο Κοσμάς ο Αιτωλός, κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας, που τόσο τον αγαπάει η Ορθόδοξη Εκκλησία, που ίδρυε σχολεία. Μας λέει ότι ίδρυε σχολείο ο Κοσμάς ο Αιτωλός, αλλά την άλλη υπήρχε το κρυφό σχολείο. Αποφασίστε όμως να ξέρουμε κι εμείς. Διασώζονται οι επιστολές του προς τους εκάστοτε πασάδες και Τούρκους ηγεμόνες κτλ. Ο Αθανάσιος ο Πάριος, που είναι ένας πολέμαρχος του διαφωτισμού, θεωρεί ότι ο Κοραής θα καεί στην κόλαση μέσα στα γραπτά του, γράφει το τι γράφει, Άγιος της Εκκλησίας τώρα, Αγιορείτης μοναχός, αναφέρεται ότι ξεκάθαρα ο Θεός μας έστειλε τους Οθωμανούς για να μας προστατέψει από τις κακές ιδέες του διαφωτισμού και της Δύσης και όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, ένα σύστημα ανθρώπων που όποτε έρχεται σε επικοινωνία με μια εξουσία, αναπτύσσει αυτή την στάση, δεν πρέπει να μας εξητάρει και να μας εκπλήσει το πώς δέχτηκε το φασισμό, την έλευση του ναζισμού τέλος πάντων στη χώρα μας. Από την άλλη βέβαια θα γυρίσουν και θα σου πούνε κάποιοι, ναι, αλλά υπήρξαν επίσκοποι, όπως ο Ζακίνθου, δεν θυμάμαι πώς τον έλεγαν, οι οποίοι προσπάθησαν να διασώσουν τους Εβραίους. Πάντοτε σε ένα σύνολο ανθρώπων υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι αγωνίζονται με βάση τη συνείδησή τους. Το ζήτημα είναι όμως ότι δεν μπορούμε να γράφουμε ιστορία βάσει των μικρών παραδειγμάτων, των εξαιρέσεων, αλλά να δούμε εν ολότητη πώς ένας θεσμός φέρεται και αγκαλιάζει την εκάστοτε εξουσία. Οι Αγιορείτες προσπάθησαν τότε να έχουν καλές σχέσεις με την φασιστική τέλος πάντων Γερμανία, γιατί είχαν το φόβο, θα δικαιολογηθούν σήμερα κάποιοι και θα πούνε, ότι οι Γερμανοί θα κατέστρεφαν όλους αυτούς τους Βυζαντινούς θησαυρούς. Και ρωτώ, ως ιστορικός λοιπόν, οι Γερμανοί που αγάπησαν τόσο το Βυζάντιο, γιατί μέσα σε αυτό εδραιώνονται πάρα πολλές θέσεις τους, αναπτύσσοντας στην ουσία έναν εσωτερικό διάλογο με το πώς εργαζόταν το Βυζάντιο στην καταπίεση του ανθρώπου, η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, θα έκαναν ένα τέτοιο έγκλημα για την παγκόσμια ιστορία. Οπότε δεν με εκπλήσει το ότι οι Αγιορείτες μοναχοί έγραψαν μια τέτοια φιλοφρονητική επιστολή προς το Χίτλερ. Πρώτοι αυτοί που χειροκρότησαν την εθνοσωτήρια επανάσταση κόβοντας κορδέλες ήταν η Εκκλησία και μάλιστα κάποιος που έλεγε ότι εκείνη την περίοδο διάβαζε. Υπάρχουν φωτογραφίες που είναι σε γένεια με τους εθνοπατέρες εκείνους, οπότε υπάρχουν και τέτοια ιστορικά τεκμήρια, αρκεί κανείς να τα αναζητήσει και όχι πολύ δύσκολα. Στο Άγιο Όρος, ποια άτομα μπορούν να εισέλθουν? Στο Άγιο Όρος μπορεί να εισέλθει οποιοσδήποτε όμως, μιλάμε για αυτούς οι οποίοι, την ταυτότητά τους γράφει ότι είναι άντρες. Δεν είναι αναγκαίο να είναι κανείς χριστιανός Ορθόδοξος, μολονότι το διαμονητήριο, όπως λέγεται, που είναι το έγγραφο, το ιεροκοινοτικό, όπως λέγεται, έγγραφο που σου δίνει η Ιερά Κοινότητα του Αγίου Όρους για να εισέλθεις, γράφει με περίτρανα γράμματα πάνω έτσι μπαμπάτσικα ποιο είναι το θρησκευμά σου. Είναι κρίμα, για παράδειγμα, το σπουδαιότερο ιστορικό βιβλίο του Άγιον Όρος το έγραψε μια γυναίκα, η Διονυσία Παπαχρυσάνθου, μου φαίνεται, η οποία δεν είχε πάει ποτέ στο Άγιον Όρος. Τώρα με την γυναίκα πρόεδρο της Δημοκρατίας γύρονται ερωτήματα και μάλιστα από ένα πολιτικό αρχηγό που είπε μην ψηφίσετε γυναίκα πρόεδρο της Δημοκρατίας γιατί δεν θα μπορεί να εισέλθει στο Άγιον Όρος. Μου φαίνεται ότι δεν μπορούμε να στερούμε από καμία γυναίκα το να πατάει το πόδι της σε ένα ελεύθερο κομμάτι του ελληνικού κράτους, όπως είναι και αυτό. Με έναν τρόπο προωθείται
η ανισότητα των φύλων. Όταν σου λέει ότι στο ιερότερο μέρος αυτής της χώρας, εσύ γυναίκα δεν μπορείς να μπεις, γιατί η Παναγία το ευλόγησε ως δικό της, βασιζόμενο όλο αυτό σε ένα θρύλο. Να πεις ότι υπήρχε και ένα ιστορικό τεκμήριο ότι κάποια Παναγία πήγε και είπε και έκανε κερανό. Τους τρανς άνδρες τους δέχεται το Άγιο Όρος? Δεν το γνωρίζω. Ξέρω όμως ότι η Εκκλησία τις τρανς γυναίκες τις παντρεύει κανονικά. Δηλαδή, ειδικά αν είναι μιας μεγάλης ηλικίας ο ιερέας και δει απλώς την ταυτότητα, ναι, τελεί κανονικά το μυστήριο. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω από την άλλη γιατί μια τρανς γυναίκα να συνάψει, γιατί έχω ακούσει ότι έχει γίνει, να συνάψει θρησκευτικό γάμο. Αυτό βέβαια είναι ένα ηθικό ζήτημα το οποίο προκύπτει από το δικό μου τρόπο σκέψης και δεν καλώ καμία και κανέναν το εστερνιστεί. Για να πάρουν ηθαγένεια στο Άγιο Όρος τι χρειάζεται? Όποιος βρεθεί στο Άγιον Όρος περάσει την περίοδο της δοκιμής, που αυτή εναπόκειται στον εκάστοτε ηγούμενο, στον εκάστοτε πνευματικό τέλος πάντων εκεί αρχηγό, και καρύ μοναχός αυτόματα παίρνει την ελληνική ηθαγένεια. Έχω έναν γνωστό από το Πακιστάν που έχει τη δική του επιχείρηση κεράβιο λιμερής, ο οποίος πληρώνει εφορία, δουλεύει, έχει παιδιά, έχει οικογένεια, θα του είναι αδιανόητο να αιτηθεί έτσι όπως είναι η πραγματικότητά μας στην Ελλάδα, το να λάβει την ηθαγένεια. Κάποιος όμως ο οποίος κήρεται μοναχός στο Άγιον Όρος, αυτομάτως τη λαμβάνει. Μου φαίνεται ότι δημιουργείται ένα πρόβλημα ισότητας γύρω από αυτό. Σιράκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Είναι κάτι άλλο που θα ήθελες να προσθέσεις πριν κλείσουμε? Εγώ θα ήθελα, Σταύρο, να ευχαριστήσω εσένα, γιατί εγώ δεν σε γνώριζα από κοντά, ωστόσο όλα αυτά τα χρόνια παρακολουθούσα πολύ τις δράσεις σας και τα βίντεο που ανεβάζετε, δηλαδή τα έχω δει όλα. Και σήμερα αισθανόμαι διπλά χαρούμενος, γιατί τόσο κάναμε τη συνέντευξη, όσο και γνωριστεί από κοντά, όχι μόνο με σένα, αλλά και με άλλα μέλη της Ένωσης. Και παίρνω και εγώ θάρρος να βλέπω ανθρώπους που είναι στο πρόσωπο ζωντανοί, γιατί έχω δει πολλά πεθαμένα βλέμματα στη ζωή μου και πλέον θέλω να τα αποφεύγω. Μεγάλη μας τιμή να μιλήσουμε μαζί σου. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά.